Μπράβο Στέφανε, Κωνσταντίνε, βάλει! Ήρεμα! Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Μπράβο Μίτσε, παίρνα! Καλό! Καλό! Πάμε! Καλά, πήγαινε το σπάσε. Εκεί. Πολύ καλά. Πάμε στην μπάλα. Παίξε μπάλα. Παίξε μπάλα, πάλι. Πάμε, πάμε. Έλα, Αγγελέ. Μπράβο, Ηλία. Πίσω, Τέλη. Όμορφα. Έλα, Τέλη. Μπάλα. Μπράβο, Μουσέα. Ναι, Κωνσταντίνε, πάμε. Κυνήγα, κυνήγα. Πάρ' την μπάλα. Πιέζω στην μπάλα. Πάμε πρώτα στην μπάλα. Πάμε Γιάννη. Πάρε χώρο, Χρήστο, μπες. Καλό είναι. Πάμε από όλον, ανέβα Χρήστο. Γιάννη. Γύρνα, Σπηλιόπουλος πίσω. Παπάς πίσω, εσύ άσε εκεί στο κέντρο. Έλα, στην μπάλα τώρα. Άλλαξε. Πιέζω στην μπάλα. Μπάλα πρώτος, Γιάννη. Πάμε Σπηλιόπουλε στην μπάλα, βρε. Πάμε για το πλάγιο. Γυρνάμε τώρα, Σπηλιόπουλε, την ανεβέσω πολύ, να έχουμε την πίσω. Απόλλων, την πίσω πάσα. Άλλαξε πλευρά. Πάμε Απόλλων. Πίεσε στην μπάλα, Χριστό! Ανέβα, Πέτρο! Ανέβα, Μιχαλή! Χριστό! Πίεσε εκεί στην μπάλα, μην τον αφήνεις να τρέχει με την μπάλα. Πιο πίσω, Μάξ, κοντά στο Σπηλιόπουλο. Ωραίο! Μάξ, εδώ το παίκτη. Όλοι με παίκτη! Πέτρο! Ζήτα, ζήτα! Πάρε! Μπροστά τώρα, Κασμίρο. Πρώτος Μιχαλή. Σουτάρι. Μπροστά τώρα, Γιώργο, μπροστά. Κέντρο. Πρώτος. Ωραία. Ανέβα, Χρήστο. Πάρε χώρο. Πάμε απ' όλα. Πέτρο. Πού είμαστε. Πέτρο. Πάμε θέση γρήγορα, Σπηλιόπουλος. Μην ανεβαίνεις ρε εξηγήσει ρε Κώστα. Πάμε Μάξ. Ρε Κωνσταντίνε, να είμαστε ένας παραπάνω. Μην ανεβαίνετε συνέχεια τα μπάκ. Σε σένα μιλάω. Όπα, Κασμίρογλου. Πίσω εσύ, ανέβα Νικοπολίδης. Ρε εκεί στο παίκτη, πάμε ρε Κασμίρογλου. Πήρες! Ωραία. Πάμε, ανέβα Πόλο. Μπράβο, Είναι στην μπάλα. Πάμε Γιάννη στην μπάλα, νόμαστε. Εντάξει, τα παιδιά ξέρουν το γήπεδο και τα μεγάλα το τέρμα. Άρε, ανέβα, παίρνα! Πάμε στην μπάλα. Μπάλα πάμε! Πάμε Πόλο, μπες. Πάμε κόρνερ! Ανέβα, παίρνα!
Πάμε στην μπάλα. Λάγια τώρα. Παίκτες. Μιχάλη, γρήγορα. Μπάλα να πάμε. Όχι τώρα, μπράβο. Βάλε. Πάμε, έλα, κλειστήκαμε τώρα. Για να πούμε παίκτες καλά, έλα. πάμε Μάριε. Άλλαξε πλευρά. Άλλαξε πλευρά, μην κουβαλάς. Δεν βοηθάει. Πέτρο. Πάμε Νικοπολίτης. Έλα, Μούτσινος. Δεν πειράζει, Γιαννάκη, πάμε. Άνοιξε Απόλλων. Ωραία κομπίνα, Κώστα, μπράβο. Πάμε. Ανέβα Μούτσινος. Πάμε γρήγορα, Γιάννη. Έλα, γυρνάμε, Μαξ. Πέτρος. Αλέκα αυτό, μπράβο αγόρι μου. Πάμε Απόλλων. Βάλ' τα πόδια πιο καλά ρε Κασμιρόγλου. Πάμε Μαξ, απ' έξω. Πάμε. Πιο καλά να μπαίνουμε σπάσεις. Πάτε πολύ χαλαρά στην μπάλα ρε παιδιά. Πολύ χαλαρά πάτε. Ξανά πάμε. Ανέβα Μούτσινος. Μπράβο Κεφαλάκη. Μπράβο αγόρι μου, καλό. Μέσα τώρα. Πάμε επιστροφές. Μπράβο, πάμε Είσαι Γιάννη. Φιλιόπουλος. Μια αλλαγή, Πάμε. Πάμε Απόλλων, πίεσε στην μπάλα. Απ' έξω πίεσε Χρήστο. Εκεί, ωραία. Πάμε Γιώργο. Πάρε φορά. Γελίδαμε. Μαξ, στο κέντρο έλα, στο κέντρο προς τα μένα. Άσε εκεί, άστο εκεί βρε. Το τέρμα να πάει βρε, μπροστά μία. Πάμε Μαξ. Πλάγια πιες. Ας την τρίπλα και βγες πλάγια βρε παιδάκι. Άλλαξε. Μέσα ρε. Πάμε. Άλλαξε τώρα, 3 με 1 αν είσαστε. Είμαστε. Σαράς γυρνά. Δεν γυρνάει, Μάρια, δεν γυρνάει. Μπράβο τον, πάμε στην μπάλα. Ξανά. Πήγε στην μπάλα. Είναι δυνατά, μπράβο, ξανά. Μπράβο τον. Πήγε εκεί Μουρτσινός. Πάμε Μιχάλη, διώξε. Παίρνα. Πάμε Μουρτσινός. Πες τώρα, πες. Εκείνα, Μαρία. Πέσε. Πάμε Μιχάλη. Μιχάλη, πάμε πιο πάνω. Πίσω από τον παίκτη, ρε Νικοπολίτης, πίσω από τους παίκτες. Πάμε Μαξ. Πάμε Νικοπολίτης, κεφάλι. Ανοίξου Κωνσταντίνε. Κεφάλι βρε Κασμίρογλου. Μπράβο Μάρια, δεν πειράζει. Με δύναμη λέω. Σέβα. Πρώτος. Πάμε ρε Μαξ. Μιχάλη, δεν γυρνάει. Μπράβο. Ξανά. Πάρε κάτι. Μπράβο. Πάμε για όλα. Πάμε εκεί πιέζουμε. Εκεί που δεν βρει, έλα εδώ. Πίσω από τον παίκτη Παναγιώτη. Εδώ, πέρα εδώ. Πάμε.
Έλα ρε, βάλ' το πόδι σου καλά βρε Παναγιώτη. Μπράβο Λεωνίδα. Άστα τώρα. Μπήκες, όλο. Παναγιώτη, εσύ μούτσινος εσύ. Μπράβο με Βάλ' τράκο. το πόδι σου ρε καλά. Βρε Στρατόπουλος, βάλ' τα πόδια σου καλά αγόρι. Σαλίδας κέντρο πήγαινε. Γρήγορα ρε Σαλίδα. Πάμε στην μπάλα. Άλλαξε. Πάμε ήρεμα. Κέντρο. Κέντρο τώρα. Καλό ρε Γιώργο. Γυρνά. Κάντο Μούρτσινος. Πίσω από το πέφτει λίγο πολύ, μην ανεβαίνετε, έχουμε πέσει εκεί. Βρε, Παναγιώτη, έξω από το τέρμα, τι πάτε εκεί να... Απόλλων, έξω από το τέρμα, βρε. Και κάνουμε κίνηση. Πάμε. Πήγε. Μπάλα να πάω. Μπράβο. Έντασε. Γιώργο. Μπροστά παίξε τώρα Γιώργο, μπροστά. Άλλαξε. Πάμε Απόλλων, ανέβα Στρατόπουλος. Θα την άνοιξε. Πήγεσαι στην μπάλα εκεί. Πάμε για εκεί, θα βρούμε το πλάκι. Πάμε το πλάκι, Γιάννη. Έλα. Πες τώρα Χριστό. Πάμε στην μπαλά. Διώξε. Τώρα Λεωνίδα, τώρα. Πάμε πρώτος Άρε στην Λέο. μπάλα. Μπράβο Λέο. Έλα μόνος σου, έλα. Γρήγορα. Πάμε, πήρες. Λία. Μπροστά. Παναγιώτη. Πήγαινε βρε στην μπάλα. Γυρίστε καθάς γρήγορα. Πάμε, ανέβα μου. Έλα, πιέζουμε τώρα. Ήρεμα κέντρο. Πάμε, Λία. Ήρεμα οι πάσες βρε, ήρεμα. Ξανά. Μπράβο αγόρι μου. Πάμε πάνω. Μπράβο, δεν πειράζει. Γυρνάμε. Πάμε Άρη. Μπράβο, Λεωνίδα. Μπροστά να παίξουμε τώρα, Κασμίρογλου. Έτσι, μπράβο. Καλό. Πάμε. Μαξ. Άστα και να παίξουμε και λίγο πάλι στον Παπαμπούκα συνέχεια. Πάμε, δεν γυρνάει. Παίρνα, Λία. Παίρνα. Πίσω ψαλίδας, πλάτη, πλάτη. Ξανά. Πάμε στην μπάλα, ρε. Πάμε ρε Άρη. Μπράβο Λεωνίδα. Μπράβο. Πλάγια τώρα. Πλάγια η μπάλα λέω. Πλάγια να πάει η μπάλα Ψαλίδας. Ψαλίδας, πλάγια εκεί η μπάλα. Δεν τη γυρνάω μέσα. Πάμε ρε Άρη. Γύρνα. Πάσα. Μπάλα κοίτα ρε Σπηλιόπουλος, μπάλα κοίτα. Άλλαξε. Απλά. Μαξ, έλα λίγο, Μαξ. Μπράβο Λεωνίδα, τον έχεις. Λεωνίδα. Λέω, τον έχεις ρε. Αφού είναι δίπλα του, εγώ του μέσα το κάνω. Ας το τέρμα βρε παιδάκι, πήξε το, γιατί δεν ξαναπήσω ρε Παναγιώτη. Ρε Παναγιώτη, γιατί να κάνεις. Πάμε στην μπάλα. Μπράβο Ηλία. Καλό, δεν πειράζει. Με μίσος. Από την αρχή. Μέσα στο χέρι.
Πάμε την μπάλα. Ξανάρι. Μπράβο ρε Μιχάλη. Μπράβο Γιάννη. Στροφές γρήγορα, γυρνάμε γρήγορα, τρέχοντα Στρατόπουλε. Άλλα κοιτάμε. Πιο πίσω Μουρτζινός, πιο πίσω εσύ. Ήρεμα μόνος είσαι, ήρεμα. Ωραία, μπράβο. Έτσι μπράβο, έτσι μπράβο. Μπράβο ρε Κωστάκη, μπράβο, μπράβο. Κώστα, μπράβο, μπράβο. Ήρεμα Θάνος, ήρεμα. Μπράβο. Έπαιξε Αλεξιάδη. Με παίκτη όλοι, με παίκτη όλοι. Τι Κωνσταντινέ, θέλουμε μας. Ξανά Στρατόπουλε. Μπράβο. Ήρεμα τώρα. Απ' έξω πίεσε. Μπράβο. Κάνε άσονα. Παίκτες, Μουρτζινός, κέντρο. Γιάννη, μπες. Κασμίρογλου πίσω από τους παίκτες. Πίσω από τους παίκτες, δεν μαρκάρετε σωστά. Πάμε στην μπάλα. Μπράβο. Ανέβα τώρα. Μπράβο ρε Μιχάλη μου, μπράβο αγόρι μου. Μπράβο Μουρτζινός. Δικός σου είναι. Μπράβο Χρήστο. Πάμε Αλεξιάδη. Πήρε. Μπράβο ρε Πέτρο, πάμε πρώτος. Πλάγια, βάλε σώμα και πλάγια πες. Κάνε, Σωτέρμα μέσα. Αλεξιάδη, σωτέρμα μέσα. Πάμε, δεν σουτάρει. Μπράβο ρε Χρήστο ξανά. Μπράβο ρε Ηλία. Μπράβο Λιάκο. Λάθαρη, πίσω πάσα εδώ. Παίξε τώρα γρήγορα. Μπράβο Κωνσταντίνε. Πάμε ρε Ψαλίδας. Ανέβα, άλλαξε πλευρά. Πες Μαξ, πες. Μπράβο Μιχάλη μου. Μπάλα. Τι γυρνάς πίσω βρε παιδάκι μου, μπροστά πήγαινε. Διώξε βρε. Πάμε Γιάννη Πολέ. Ανέβα Ηλία. Πάμε ρε Ψαλίδας, πάμε στην μπάλα. Πες τώρα, πες. Άλλαξε πλευρά. Μπράβο Μιχάλη μου. Ηλία εδώ είμαι. Κάτω Μαξ. Παίκτες. Πέτρο. Πίσω από τον παίκτη. Γιατί. Μαριέ. Πάμε Γιώργο. Πάμε στην μπάλα τώρα. Στην μπάλα, ξανά Ψαλίδα, στην μπάλα. Ψαλίδα, γύρνα. Εσύ Σπηλιόπουλος. Κάτω σου, κάτω ρε. Μπάλα να πάω. Στην μπάλα εκεί βρε. Παίξε μπροστά γρήγορα τον Απόλλων. Πάμε Απόλλων. Πάμε στην μπάλα βρε. Πάμε, καλό ήταν Σπηλιόπουλος, γύρνα Σπηλιόπουλος. Πάμε θέση μας, γύρνα Μαξ. Πάμε εδώ. Ο Απόλλων. Ξανά. Πήρε. Λάγια πάσα τώρα. Πάμε θέση μας. Ανέβα τώρα εκεί. Ανέβα Ψαλίδας, ανέβα. Πίεσε στην μπάλα. Άλλαξε. Ανέβα Ηλία. Γυρνάμε Νικοπολίδη στην μπάλα. Γιώργος στην μπάλα βρε. Πάει από την άλλη πλευρά ο άλλος. Τώρα.
Μπροστά τώρα. Μπράβο Πετράκο μου. Πάρτε παίκτες, έλα. Σπηλιόπουλος, παίκτες. Ανέβα Ηλία, Ηλιάδη, πρέσου, Ηλία. Ανέβα Ηλία. Πάμε Μιχάλη, πρέστονα. Μπροστά μία. Όχι τρίπλες εκεί. Χριστό, ανέβα, ανέβα, ανέβα. Πάμε Απόλλων. Πάμε στην μπάλα. Ωραία, άνοιξε ψαλίδας, άνοιξε. Άνοιξε. Ωραία, άνοιξε ψαλίδα. Άλλαξε πλευρά. Πάμε στην μπάλα, πήρε Πετρό. Ξανά, πίεσε τώρα εκεί, πίεσε την μπάλα. Πάμε ψαλίδας κι εσύ. Βρέτα ρε. Μπράβο ρε Γιώργο. Ρε ψαλίδας, έρχεται λίγο πολύ από την άμυνα. Πάμε, καλό ήταν, θες γρήγορα. Ανέβα δεξιάδη, Ηλία κοντά. Ξανά Μουρτζινός. Καλό. Έξω. Πιέζουμε εκεί. Πάσα τώρα. Πάμε Χριστό. Γυρνάμε γρήγορα. Παραπάνω είναι στην επίδεση, γυρίστε. Μπράβο ρε Γιωργάκη, μπράβο ρε. Ήρεμα, κάτω έβα στην μπάλα κάτω, ήρεμα. Γιάννη, πάμε στην μπάλα, Γιάννη. Μπράβο Πέτρο. Μπράβο Γιάνναρα. Μιχάλη μου, πάρε τώρα. Γιώργο, έχετε ανέβει πάλι ψηλά πολύ ρε παιδιά. Τρέξτε τώρα. Πάμε, ψαλίδας, κάνε κίνηση. Πήρε, Γιάννη, πήρε. Κέντρο. Ανέβα. Πάμε, μαρκάρουμε τώρα. Πήρε. Ας το σπρώξιμο ρε, ήρθε κανιά παλιά καραμούδα. Τώρα να σε δω. Δώσ' πάρ' τον τώρα να σε δω. Το σημαντικότερο. Δεν πειράζει. Γυρνά Μιχάλη, γυρνά Μαρκάρη. Μπράβο τέρμα. Τώρα βγήκε εσύ, δεν με 6 λεπτά. Όλο Μιχάλη, όλο, πες, όλο. Πάμε Άρη! Σύμπατη, πες. Παίξε! Μπράβο Πέτρο, γύρνα, παίρνα. Πάμε Άρη πιο δυνατά. Άρη, πες λίγο στο παιχνίδι. Για μην τον αφήνεις.
Γιώργη! Γυρνάμε τα χαφ, γυρίστε τα χαφ τώρα. Γυρίστε τα χαφ. Πάμε, 3 με 1 είστε. Δεν γυρνάει κανείς, πατίνε! Πάμε θέσεις. Έρχεσαι, Λεωνίδα, έφυγες. Γιάννη, Τι κάνετε βρε παιδιά? Λες και εσύ που με σκάψες. Δώσ' το ρε. Κύριε Μιχάλη, μπράβο, παίρνα. Ξανά. Κύριε Μαμέντρο, κοντρόλ. Το ξέρω μέσα, δεν περιμένεις, ας πούμε. Κάλυψε το Γιάννη, Έλα ρε Μουρτσινό, στο κέντρο πήγαινε ρε. Μιχάλακη, πήρες, μπράβο. Πάμε θέσεις μας. Πάμε. Τι πήρε. Πήγε Ριώ. Μπράβο Άρη, έτσι μπράβο, ανέβα. Πάμε, παίκτες, γίνα στρατόπουλος, γύρνα. Όχι τώρα. Γελάμε εκεί πέρα. Λεωνίδα, κάνε κίνηση. Γελάς. Και Μιχάλης. Δεν παραγιά μου. Καλά. Πάτα ρε καλά. Κέντρο. Πώς τον είπες εκεί στα μοντά του ήρωα. Εμείς ούτε βίρνα δεν είμαστε. Πάτα τα πετάρει. Πάτα και πάτα. Δεν ξέρω τα πετάρει. Αυτά είναι τα βασικά. Δεν είναι μόνο μπαμπάλα. Έλα. Δώσε. Έλα. Θα μείνεις αγγελίο άλλος. Πηγαίνετε βρε μια φορά στην μέλα με ζωή. Μπράβο. Είσαι Άρη. Μπράβο ρε Άρη. Δεν μας ενδιαφέρουν οι απόψεις σας και οι οδηγίες του. Μάρκαρε τώρα Κασμίρογλου. Μάρκαρε Κυψαλίδας. Πέτρο, πήρες το πίσω. Μπράβο, γόρι μου. Καλό γι' αυτό. Μια αλλαγή. Χωρίς την μπάλα. Λάγια βγες Γιώργο. Άλλαξε η Έλληνα. Άλλαξε. Τώρα. Κάνε το κόρνερ. Πάμε, είναι δικό μας. Παίζουμε. Μπράβο, Ηλία. Ήρεμα. Πάμε να μαρκάρουμε. Ένα παράς. Πάμε, έλα, μαρκάρετε και Κασμίρογλου. Ήρεμα, μόνοι σας είστε, ήρεμα. Πάμε, έλα, μαρκάρετε. Ήρεμα, μαρκάρουμε εκεί πίσω, Μούρτζινο. Πάσα. Άλλαξε πλευρά. Πήρας, Ηλία. Καλό. Είδες κόντρος. Μπράβο, Μιχάλη. Σε μια ταβέρνα έπαιρνε. Μπράβο, ρε Κατάρα. Μπράβο, Ηλία. Μπράβο, ρε Μιχάλη.
Ήρεμα, ψάξε την πάσα τώρα, ψάξε την πάσα. Καλά. Δώξε. Φαμιλιά. Σύρες. Πάμε. Ο Μποροθρύλος. Καλή, εκεί είναι κρυμμένος. Πάμε λίγα βήμα από σας. Κοίτα Λεωνίδα. Πάμε για κέντα. Μπράβο Λεωνίδα. Καλό. Έχε Μιχάλης, κέντρο. Άλλαξε. Μπράβο Μιχαλάκη, μπράβο αγόρι μου. Αυτό είναι. Μπράβο ρε παιδιά. Μπράβο ρε παιδιά. Μπράβο Γιώργο. Μπράβο Ψαράς. Μπράβο Γιώργο. Με την μπάλα δυνατά. Μπράβο Ιάσονα, κάτω. Ποιος το έβαλε, εγώ ή ο Ψαράς? Πήγες κέντρο και κάνεις δουλειά. Πάμε και εγώ, δυνατά.